με τη γλώσσα της καρδιάς θα σου μιλώ και με τα χέρια θα σου λέω παραμύθια στις αγάπης μας τις ράγες θα κυλώ ταξιδεύοντας του ονείρου την αλήθεια στις ψυχής την αμμουδιά θα περπατώ τραγουδώντας τη ζωή μας τα γραμμένα και στις σκέψεις τη χορδή θα ακροβατώ σε ένα μέλλον που δεν ήταν για μένα. Μάρο, δεν ήρθα για λαυκά. Γιατί τα πράγμα νύρθες. Δώσ' μου 600 ευρώ για να φύγω. Oh, τα πράγμα. Πού να βρω εγώ 600 ευρώ. Διέκοψα μέσα, ρε Μάρο. Πού έκοψες μέσα. Στα καμπαρέ. Όξα στα κουμάρκα. Είναι μόνο τούτο σκόρι. Είναι μόνο τούτο σκόρι και σε πέρα φτιάχνω μέσα. Για την Εύη μου που θες. Ποια Εύη σου, ρε. Ποια Εύη σου, να ντρέπεσαι. Φύγε μου, δάμε, φύγε. Φύγε. Τι έκαμε. Τι έκαμε. Κάτσε, κάμε, ρε. Αφήστα. Αντί με φύγε. Επελάνετε όλοι εδώ μέσα. Κι όσο είναι μόνο τούτος, ρε. Είναι μου πάθετε τρίκνα της στον δόγιο, ρε τούτον. Κι αν τον εκουβάλλεις εδώ μέσα. Ή εν εγώ. Κάπου να σου πω, κύριε. Είναι μόνο να μου πει, ρε. Είναι μόνο να μου πει, ρε. Εθώρεις το χάλι σου, ρε, λίτσα, ρε, γα. Φέρτε τον νου σας, ρε, για λίτσα, μέσα. Φέρτε τον νου σας. Αρέσκεις ο Αλέξης. Ναι. Κάμενη σε να γελάσε, ναι. Ναι, έχει πολύ χιούμορ. Και εμένα κάνει με ένα γέλο. Ο παπάς. Τι ο παπάς. Εσύ έκαμε να γελάς. Έκαμε να γελάς. Τότε γιατί εχωρίσατε. Ποιος κάνει πλήση την κεφάλου, ρε παπά. Α. Τι. Θέλεις να με πείσεις τώρα ότι κάποιος σηκώνεται και πάει στο μοναστήρι χωρίς να του κάνουν πλήση την κεφάλου. Πα, τα μοναστήρκα είναι γεμάτα με νέους ανθρώπους, μορφωμένους, που επίαν πανεπιστήμια, τελειώσαν, ξέρουν τι κάνουν, ξέρουν τι θέλουν και ξέρουν γιατί θέλουν να παντζαμε. Ήρθα απόψε με τη μάμα μου για να ζητήσω επίσημα το χέρι της Εύης. Θα είναι μεγάλη τιμή για μένα να δεχτείτε. Κι αν μου τη δώσετε για γυναίκα μου, μπορεί να έχω το πρόβλημα που έχω, αλλά υπόσχομαι ότι θα την κάνω όσο ευτυχισμένη γίνεται. Δεν μπορώ να χαρακτηρίσω τον εαυτό μου. Ερχόμουν να φέρω λουλούδια, κρινάκια. Είδα τον Νικολάου. Η αλήθεια είναι ότι ζήλεψα. Συγχώραμαι, είναι παράλογο. Προσπάθησα να το ξεπεράσω, αλλά δεν τα κατάφερα. Δεν μπορώ να καταλάβω τον εαυτό μου. Είμαι. Ούτε εγώ ξέρω τι είμαι. Είμαι αυτός που είμαι, αν μπορείς να με δεχτείς, καλό τσαγκιός, πες μου να φύγω. Ανησυχώ. Για ποιον πράγμα. Για την Εύη, τη μάμα της και τη γιαγιά της. Είναι πολύ άγριος άνθρωπος. Νιώθεις την άνοιξη ή νιώθω τη μόνον εγώ. Νιώθω την, νιώθω την. Αφού μόλις σκέφτομαι να ευκολύω στον κήπο. Κοίταξε, είναι υπέροχος ο κήπος σας, αλλά πάμε και κάπου αλλού για αλλαγή. Να πάμε. Θες να πάμε μια εκδρομή έξω στη φύση. Καλή ιδέα. Ωραία. Να έρθω να σε πάρω. Όχι. Περίμενα να έρθω εγώ γιατί είναι περάσω από την τράπεζα. Κούκλα. Αυτή η φωτογραφία θα ονομαστεί η νύφη ανάμεσα στις νύφες. Καλά. Καλώς ήρθες. Ο τίτλος ήταν καλός. Αλλά νομίζω ότι και το περιβάλλον είναι ιδανικό για να απαντήσεις επιτέλους στην ερώτησή μου. Ανά, θα με παντρευτείς, ναι ή όχι.
is creeping up on me. Some girl's tears in a taxi. 5 o'clock shadows drinking coffee. So this is what it feels like. This is how it feels now I'm finally smiling on the inside. This is what it looks like. This is how it looks from the outside. Staring in and it's glorious just to laugh like us. And the world we touch can never stop. I've got nothing to hide, we've got nothing to lose. Oh yeah. And it's glorious, yeah, it's all I see. On a day like this, you know it's meant to be. Now I've got nothing to hide, I've got nothing to lose. But you, and it's glorious. Drinking wine back in my house. Remember someone said your name. I somehow lost the conversation. I'd fallen a million miles away. So this is what it feels like. This is how it feels. Ευχαριστώ, Ελένη. Αλλά τέτοιον κλάμα που έκαμα εψές τόσο χρονό γυναίκα, δεν το έκαμα ποτέ στη ζωή μου. Ήταν ένα μεγάλο μάθημα για μένα το εψασινό. Γυράσκου αείδη δασκόμενος. Είναι τα πράγμα. Γερνώ μαθαίνοντας. Βέβαια, αυτό να αναφέρεται στη γνώση, ενώ εσύ μιλάς για τη γνώση της ζωής, αλλά νομίζω αυτά τα δυο πάγκοντα-κοντά. Μα τέτοια λόγια που μας είπε εψές ο Αντώνης, εντζήξαν την ψυχή μου. Ένα περίμενα ποτέ με τσι πράγμα που λέω του. Άλλαξε πολλά ο Αντώνης. Οδηγεί στον ουρανό, εννοεί πολλά. Ο Θεός να τους έχει καλά, αλλά αγαπά πολλά ο ένας τον άλλο. Μακάρι. Όπου υπάρχει αγάπη, ξεπερνιούνται τα βάσανα και τα προβλήματα. Ναι, τούτο είναι γεγονός αναμφισβήτητο. Όμως, τώρα τι θα κάνουμε με εκείνον τον καταϊχεμένο, δάσκαλε. Ποιον καταϊχεμένο? Α, σου τα είπα. Εψές επεράσαμε μια νύχτα μαρτύριο. Ήρθε ο άντρας της κόρης μου. Και έκαμε μαζί μέσα εκεί, άνω από κάτω. Μα καλά, τούτος δεν έφυγε. Έφυγε. Αλλά είχε εψέσει κι άλλη ξενάρτη. Κατάλαβες, έθελε ριάλια. Έκανε που μας έφαγε μια περιουσία ολόκληρη, ήρθε και έθελε πουλό μας ριάλια. Ντά, λίγο έλειψε να μας δένει ζόλας. Εκούντισε την κόρη μου, έπιασε την που τα μαλλιά, εκούντισε με μένα, έδωκε το μπάτσο της Εύης. Μα καλά, γιατί δεν φωνάξατε αστυνομία? Μαζί να φωνάξω, δεν μπορεί να κάνει δάσκαλε. Αφού του λέω, να φωνάξω την αστυνομία, αν και ξέρεις να μου είπε. Να μου να τους πεις ότι ήρθε έσω μου. Α, δεν είναι δυνατό. Ελέγκο μου, θα μπορούσε να τον καταγγείλεις για άσκηση σωματικής βίας. Ένε πρόφτασα, δάσκαλε. Τσίνη την ώρα, μπήκε η Σοφία με τον Αντώνη μέσα στο σπίτι. Ντα, και του Αντώνη εφερθήκε το άσχημα, αλλά ο Αντώνης δεν τον εφοβήθηκε, τσι είπε του τα και εκείνος. Σοφία. Τώρα μου τα λέει η Ελένη, γιατί δεν μου είπες τίποτε εσύ. Δεν ήθελα να σε ανησυχήσω το βράδυ και σήμερα έφυγα νωρίς. Δεν ξέρω τώρα τι πρόλαβε να σου πει η κυρία Ελεγκού. Βέβαια η χαρά μου είναι μεγάλη. Ο Αντώνης και η Εύη είναι ευτυχισμένοι. Όμως Κώστα, πρέπει να μας βοηθήσεις να αντιμετωπίσουμε τον άντρα της κυρίας Μάρος. Αυτό που ζήσαμε χτες ήταν απίστευτο. Μα αυτό μου λέει και η Ελεγκού. Δεν είναι δυνατό. Μα καλά. Εσύ γιατί δεν έπιασες στην αστυνομία? Έπαθα σοκ, Κώστα. Σου λέω απίστευτο θέαμα. Άσε να δούμε τι θα κάνω κι εγώ. Αλλά θα πρέπει να τον καταγγείλουν και οι ίδιες. Μα το ίδιο λαλό και εγώ της κόρης μου. Αλλά φοβάται πως αν τον καταγγείλουμε, ενάρθει καμιά ημέρα έσω και να μας κάνει κανέναν κακό. Σε αυτόν τον φόβο βασίζεται, κυρία Ελεγκού μου. Δεν το καταλαβαίνεις αυτό. Εγώ έτσι φοβούμαι το. Αλλά η Μάρου μου με τα χάπια. Επέρασε πάρα πολλά κακά μαζί του. Δεν ξέρετε, δεν σας είπα ποτέ μου τι επεράσαμε εμείς και μέσα με τον άνθρωπο. Μα αυτό είναι το λάθος σας, Ελέγκου. Όταν υπάρχει βία, πρέπει να καταγγέλλεται αμέσως. Αυτοί οι άνθρωποι είναι θρασίδηλοι. Όσον το θύμα τους τους ανέχεται, τόσο πιο σκληροί και βάναυσοι γίνονται. Μα εντζεν τώρα που υποφέρω, δάσκαλε. Εντζεν τώρα. Τσινά τα μωρά,
Έδερνεν τα. Μα τι ξύλο του σε διαγελάνουν τη σημάρο. Κόρη μου, για όνομα του Θεού, τούτα δεν είναι πράγματα να γίνονται. Δηλαδή, μου ήταν να καταγγείλω τον άντρα μου στην αστυνομία. Ορίστε, εν τον εκατάγγελε. Έφαμε μια περιουσία. Έκαμε την Τζετζίνη με προβλήματα ψυχολογικά. Τώρα ίνταλο στα μωρά μου ευκήκα στην καλά. Δοξάζω σε Θεέ μου και προσκυνώσε. Αλλά όπω έμπουν τι προσευχέ που έκανα μέρα νύχτα. Τέλο πάντων. Μακάρι να καλά. Και η Εύη, και ο Αντώνης, και η Σοφία μου. Συγγνώμη για τη στάση που εκράτω. Σε παρακαλώ, κυρία Ελεγκού μου, μη μου ξαναπεί συγγνώμη. Είμαι πολύ ευτυχισμένη. Δεν μπορείς να φανταστείς πόσο ευτυχισμένη είμαι με τον Αντώνη. Μη μου ξαναπεί συγγνώμη, ε. Σε παρακαλώ, κυρία Ελεγκού μου. Σοφία, μα τι κυρία Ελεγκού, τώρα είσαστε συμπεθέρες. Ναι, καταδολώ. Τα παιδιά μας να είναι καλά, Σοφία μου. Τα παιδιά μας να είναι καλά. Να πιάσω τη δισέγγονο και ύστερα ας έρθει και ο Αρκάγγελος, όπως λαλείς ο Αντώνης. Ελεγκού μου, με φουάσε. Θα πιάσεις πολλά δισέγγονα. Μακάρι να πιάσω ένα και είμαι ευχαριστημένη. Και με το ένα είμαι πολλά ευχαριστημένη. Ευχαριστώ που με έφερες. Το κάνω συχνά, με γεμίζει ενέργεια. Αχ, κι εγώ νιώθω πολύ καλύτερα. Αυτό εντάξει, είναι και επειδή είσαι και μαζί μου κιόλας. Ναι. Ναι, αγαπητοί. Και είμαι μαζί σου γιατί έχω αναγνωρίσει αυτό το καταπληκτικό χάρισμα της ταπεινοφροσύνης. Αυτό, ακριβώς αυτό. Είναι που τραβάει τις γυναίκες πάνω μου. Καημένε μου. Γιατί καημένε μου? Κάνε πως βλέπεις άλλη γυναίκα και τα λέμε. Μα δεν βλέπω, τις τραβάω. Ούτε θα βλέπεις, ούτε θα τραβάς. Δεν θα έχεις μάτια και χέρια. Επικίνδυνη κόμενα. Ναι, δεν το κατάλαβες. Απ' την πρώτη στιγμή γι' αυτό ρίσκαρα. Α, και σ' αρέσουν τα ρίσκα. Η ζωή μου. Τότε δεν θα πλήξεις μαζί μου ποτέ. Χαίρομαι που τα ακούω. Sorry, μεγαλύτερο το καθήκον. Ναι. Έλα, με πελάτη είμαι. Ναι, ωραία. Όχι, σε 5 λεπτά τελειώνω. Θα τα πούμε εκεί. Okay, άντε, γεια. Ψεύτη. Γιατί ψεύτη? Είμαι πελάτη, είμαι με πελάτη. Έτσι θα μου λες και εμένα σε λίγο. Συγγνώμη, κυρία Κατερίνα, δεν είστε πελάτης μας. Τι χαμογελάς, δεν είστε. Εμείς ούτε νοικιάζουμε, ούτε πουλάμε κάτι και μετά να ξεχάσουμε τον πελάτη μας. Εμείς ενδιαφερόμαστε για τον πελάτη μας. Έχουμε το καλύτερο after sales service. Σοβαρά. Σοβαρά. Α, και η Βόλτα δηλαδή στα πλαίσια του after sales service, είναι. Όχι μόνο η Βόλτα. Για να μάθεις να λες βλακίες. Λοιπόν, σ' αγαπώ, αλλά πρέπει να φύγω. Και πού ξέρω εγώ αν αυτή που τηλεφώνησε δεν είναι εγκόμενα. Το ξέρεις γιατί με εμπιστεύεσαι. Α, ναι, σωστά. Μη με κάνεις ποτέ να χάσω αυτή την εμπιστοσύνη, εντάξει. Θα προσπαθήσω. Άντε, τα λέμε το βράδυ. Okay. Το βράδυ... Το βράδυ. Δεν θες να κλείσω την εταιρεία. Το βράδυ. Άντε, γεια. Γεια. Τώρα ξέρεις να γυρίσεις σπίτι, έτσι. Άντε, φεύγα. Ναι, ευχαριστώ. Καλώς σας! Γιατί δεν ευχαριστάνε αφού άκουσα να ζήσετε! Ευχαριστούμε! Αγάπη μου, καλή μου να είσαι καλά. Εφούρνησες σου το Ελεγκού! Καλό, μάνα μου ρε! Συγκίνησε με πάρα πολλά. Μπορώ να σας πω ότι εμίλα μου συνέχεια για σας και κλαί. Άτε ρε, αλήθεια! Αφού έκλαι που έψες. Καλά, πες ήταν η κατάσταση έψες να κλαίει, αλλά έκλαιν και σήμερα. Συνέχεια, όποιο δει μιλά του και κλαίει. Μάνα μου ρε, λήθηκε αν ήξερον τα που γίνει, αλλά έγινε μεγάλη αλλαγή στην Ελεγκού. Οι προσευχές της γερόντισης σας. Λες. Όχι λέω, είμαι σίγουρος. Στη γερόντιση σαν είπετε το. Όχι ακόμα, αλλά να πάμε να τη δούμε, να της το πούμε. Παιδί μου, εγνώρισες την, ναι. Εγνώρισα την τζιγά μου πάρα πολλά μεγάλη εντύπωση.
Ο τρόπος της, ρε παιδί μου, που σε βλέπει, που σου μιλά, συγκινείσαι. Δηλαδή, κάποια στιγμή είναι κάμε με να νιώσω διάφανη. Μάλιστα, επειδή να τη ρωτήσω κάτι και έλεγε μου πριν να τη ρωτήσω εγώ, διένε μου την απάντηση. Έτσι είναι. Έχει χάρισμα η γερόντης. Η χάρισμα έχει η γερόντης. Τι είναι, παπά? Ρωτώ ότι η χάρισμα έχει η γερόντης. Ενδιαφέρεσαι να το μάθεις? Τέλος πάντων. Αντώνη μου, Εύη, να ζήσετε. Είχαμε την ελεγγύη πολύ ευτυχισμένη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Δεν φαντάζεστε πόσο χαρούμενη είναι η ελεγγύη. Βέβαια και η μάμα σου, Αντώνη. Εύχομαι να πάνε όλα καλά. Να είστε καλά. Εσείς, εσείς. Εγώ τέλειωσα. Είμαστε... Τι λέει το ποίημα του Λιπέρτη? Εσύ είσαι ο αθώος της λεμονιάς και γιώνει το λοκίτρινο λεμόνι. Εσύ είσαι Παναήρη Μπαρκινά και γιώνει Παναήρη που τελειώνει. Τι να κάνουμε, έτσι είναι η ζωή, ο κύκλος της ζωής. Γεννιούμαστε, μεγαλώνουμε, πεθαίνουμε. Εύχομαι να είσαστε ευτυχισμένοι μαζί. Που σας εξαρτάται και που κανέναν άλλο. Όσο χαρισματικός κι αν είναι. Γιατί γερόντισα από το είπε. Άισε ρε Αντώνη. Εν πάρα πολλά αρνητικός, δεν μπορώ να καταλάβω γιατί. Τέλος πάντων. Χάρηκα που ήρθετε. Η Άννα πού είναι? Επί βόλτα με τον Αλέξη. Άντε ρε, μακάρι να γίνει κάτι, μακάρι. Μακάρι λες τίποτε, τερκάσουν πάρα πολλά. Μακάρι. Is it getting better? Or do you feel the same? Will it make it easier on you now? You got to be glass? Ακούω. You too. Me too. Τι σου θυμίζει? Διήμερη εκδρομή στην Πάφο. Μπράβο. Πώς τα φέρνει η ζωή, α. Μου πολλά ερωτευμένος με σένα τότε. Επίστευκα, είμαι σίγουρος ότι μια ημέρα ήταν να γίνεις γυναίκα μου. Μεγάλη πίστη σου. Τότε. Μετά δεν το επίστευκα με τίποτε. Όντως, ένα απίστευτο τον που ζούμε. Δεν περίμενα να μου πεις, ναι. Και ελπίζω να μου κάνεις πλάκα. Άκου. Σε όμορφη. Όχι. Θέλω να το φωνάξω σε όλο τον κόσμο. Έλα ρε, Αλέξη, μπορεί να το φωνάξεις. Ναι, θέλω. Κάμε μου τη χάρη, σταμάτα. Θέλω να το φωνάξω. Άντε, να σου κάνω τη χάρη. Αγαπητό μου βουνό, φίλη μου δέντρα και παιδινά του ουρανού, η Άννα θα με παντρευτεί. Σταμάτα να σε ακούσει κανένας. Κύριε κανένα, η Άννα θα με παντρευτεί. Και για όποιον δεν κατάλαβε θα το ξαναπώ. Η Άννα θα με παντρευτεί. Και εσένα θα ρε! Οπα. Το πιστεύω. Ναι! Έτσι εσένα μου και γιώ! Συγγνώμη, τώρα δεν χαίρεσαι? Τώρα χαίρεται κύριε που δουλεύω νύχτα μέρα. Να την ταΐζω και κύριε και άκω με νους καλά. Δηλαδή θέλεις να μου πεις ότι είναι καλά? Έλα πιάσ' την τσάπα να δεις, είναι καλά που είναι. Όχι, κράτα την τσάπα σου. Εγώ είμαι πιλότος, δεν έχει τσάπες. Αστρολάστη να σε, έβαλες πελάστη και χαρίς σου. Ενάκουσες πουλανού,
μία εντάκια στον κόσμο! Πιν, γυνή και θάλασσα! Ναι, αλλά δεν κάμπνετε χωρίς γυναίκα! Δεν απαντάς σε γυναίκες! Μα πού είναι? Ξέρω εγώ. Φίλε μου, πρόσεχε! Η γυναίκα γεννάται του δαίμονα! Άντε, πάμε. Πού πάμε? Σαλή! Ευχαριστούμε! Είμαι τόσο χαρούμενη. Κυρία Σοφία μου, ήθελα να σας πω ότι εχθές... Ω, Εύη μου, δεν θα με λες πια κυρία Σοφία. Να σε λαλεί μητέρα. Σοφία. Όχι, είναι αδύνατο, εμπόρο. Μα γιατί, αγάπη μου. Εμπόρο, κυρία Σοφία μου, είναι αδύνατο. Εντάξει, μην κολλήσουμε εδώ με τώρα. Συνέχισε, Εύη μου, τι ήθελες να πεις. Λοιπόν, ήθελα απλά να απολογηθώ για εχθές που ήρθε ο παπάς μου, γιατί και εγώ και η μάμμα μου και η γιαγιά μου στενοχωρηθήκαμε πάρα πολλά. Αλλά ήταν τέτοιες συγκίνησες έψες που δεν μπόρεσα να σας πω πολλά πράγματα. Μα τι λες, αγάπη μου. Δεν χρειαζόταν να πείτε τίποτε. Μιλούσαν οι ψυχές μας, οι καρδιές μας. Αυτό που ένιωσα χτες δεν το έχω ξανανιώσει ποτέ στη ζωή μου. Υπήρχε πολύ αγάπη από εσάς και από τη μαμά σου και από τη γιαγιά σου. Εγώ ήδη έχω ξεχάσει αυτό που συνέβη και με τον πατέρα σου. Ναι. Λυπάμαι πάρα πολύ και καταλαβαίνω ότι έχετε ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα, αλλά θέλω να ξέρετε ότι αυτό δεν θα με κάνει να αλλάξω γνώμη για σας, ότι θα σας αγαπώ λιγότερο. Μανούλα μου, ευαίσθητη μου. Σταμάτα, Αντώνη. Γιατί θα αρχίσω πάλι να κλαίω. Όχι, θέλουμε κλάματα, θέλουμε γέλιο, επιγόντως γέλιο. Πού την έλεγχουν να την πειράξω λίγο. Τη γιαγιά έλεγχουν να λες. Αν δεχτεί η Εύη να σε λαλεί μητέρα, να λαλώ και εγώ την έλεγχω γιαγιά. Σύμφωνοι. Είμαι τόσο ευτυχισμένη. Τόσο ευτυχισμένη. Πού εδώ? Κοίτα κάτω. Ωραία παπούτσια. Κι κάτω. Ωραία θέα. Το μοναστήρι. Α, το μοναστήρι. Ποιο μοναστήρι? Του Αγίου Ιωάννη του Λαμπαδιστή που είναι η γερόντισσα. Α, έφερες με κατευθείαν στη γερόντισσα. Κατάλαβα. Μπορώ να σ' αγκαλιάσω πριν πάμε στη γερόντισσα? Και σε παρακαλώ, μεν της πίσω ότι σε φίλησα, ένα με κάνει τέτοιο. Περίμενε πρώτα να γνωρίσεις τη γερόντισσα και μετά να κάνεις σχόλια. Ανυπομονώ. Αλήθεια. Με τόσα που μου είπες. Ήθελα να είναι ο πρώτος άνθρωπος που θα το μάθουμε. Χαίρομαι που έχεις τη σχέση με τη συγκεκριμένη γυναίκα. Ανυπομονώ πραγματικά να την γνωρίσω. Άντε, πάμε. Πάμε. Υπέροχα, δάμε. Καλά είπα γνωρίζοντας την Κύπρο με την Άννα Γεωργίου. Mm-hmm. Να μένει το αγαπημένο μου σημείο. Έλα στην Ιωάννα, ξέρεις αγάπη μου, στην πόλη είναι χάσαμε τις εποχές. Ξέρεις από πού περνούν οι εποχές? Από το γεφυράκι του μοναστηριού, να το δεις φθινόπωρο, να το δεις χιονισμένο, Απρίλιο, Μάιο, που έχει και αηδόνια. Πραγματικά έχει αηδόνια. Ναι, βέβαια. Και είναι υπέροχα, έτσι σου λέω τίποτε.
πραγματικά να τα ακούσεις νύχτα που είναι ησυχία. Ξέρεις, ξενυχτούν όλη νύχτα. Γιατί νομίζουν ότι είναι κουκουβάγιες. Διότι είναι η εποχή που ζευγαρώνουν. Α, ναι. Μήπως πρέπει να κελαϊδίσω κι εγώ. Άου! Ξενυχτούν όλη νύχτα. Ναι, ναι, ναι. Αλλά είναι τόσο μαγευτικό. Ξέρεις, είναι η πιο ωραία ορχήστρα που άκουσα. Ξεκινά το ένα δαμέ, απαντά το άλλο πιο κάτω, το άλλο παραπέρα. Η γερόντισσα λέει ότι δοξολογούν και αυτά το Θεό για την ομορφιά που τους εχάρισε. Ωραία. Να γνωρίσω τη γερόντισσα. Θέλω κι εγώ τώρα να γνωρίσω τη γερόντισσα. Όχι να φωνάζεις. Υπόσχομαι ότι θα είμαι φρόνιμος. Πάμε. Υπέροχα. Τελικά είσαι όλων εκπλήξεις σήμερα. Αρκώ, αλλά άμα πάρω την απόφαση, κάνω τις σούλες μαζί. Άντε, πάμε να προσκυνήσουμε. Έχουμε μεγάλη ευλογία. Συγγνώμη που ρωτώ, είστε αυτοί που αποκαλούν γερόντισσα? Όχι, μάνα μου, εγώ γερόντισσα. Ναι, έχετε το δίκιο, είσαστε και πολλά νέα. Τι είπα πάλι, γιατί γελάτε? Γιατί, Αλέξη, δεν έχει να κάνει με την ηλικία. Δεν τη λέμε γερόντισσα, επειδή είναι γριά. Υπάρχουν και γερόντισσες που είναι μόνο 30 χρονών. Τη λέμε έτσι γιατί είναι η ηγουμένη, η πνευματική μητέρα. Συγγνώμη που είμαι εντελώς άσχετος. Μια χαρά είσαι, κύριε Αλέξη μου. Άντε, ελάτε να πάμε να σας ξεναγήσω στο μοναστήρι και μετά να σας πάρω να δείτε και τη γερόντισσα. Όπως θέλετε. Περάστε. Χαίρομαι που σε βλέπω. Και εγώ χαίρομαι, γερόντισσα μου. Συγγνώμη που ήρθαμε χωρίς να τηλεφωνήσω. Τι λες, χαρά μου. Να σας γνωρίσω τον Αλέξη. Αλέξη, γερόντισσα. Χαίρομαι πολύ. Αλέξη, χαίρομαι πολύ που σε γνωρίζω. Έχω ακούσει πολλά για σένα. Αποκλείεται να έχετε ακούσει περισσότερα από αυτά που άκουσα εγώ για σας. Θα τη μαλώσω την Άννα. Μιλάει πάρα πολύ για μένα και λέει πράγματα που δεν ισχύουν. Τι είπα, γερόντισσα, που δεν ισχύει? Θα τα πούμε. Αδερφή, οδήγησε τα παιδιά στο αρχονταρίκι για το κεραστικό και εγώ θα επιστρέψω σε λίγο να τα πούμε. Ευλογείτε. Ελάτε, παιδιά, πάμε. Έχουμε σε λίγο. Συγχωρέστε με. Γερόντισσα μου, κάντε τη δουλειά σας. Φοβερή μορφή. Έλα. Έλα, και αν είδες τίποτε ακόμα. Πάμε να σας κεράσω. Τι έκαμε ο Αντώνης με την Εύη? Αραβωνιαστήκα! Ψέματα! Αλήθεια! Άφησαν τους Ελεγκού! Ναι! Τόσε φώναξε την Ελεγκού! Ελεγκού, έλα εδώ! Δεν κατάλαβα. Αραβωνιάστηκε η Εύη και δεν μου το είπες! Αφού τώρα ήρθα! Γιατί ήρθες τώρα? Άντε να δούμε. Ένα μας κάνει και παρατήρηση.
γιατί ζήτησα άδεια από τον παππού σου. Τι έκανες κι ούστες τώρα? Ιωάννα μου, δεν είναι ευγενικό το πράγμα που κάνεις. Σήμερα ρε Αντιγόνη, προσπαθώ την κάμω να μου πει αν έκαμε κανέναν κεραστικό για να μας φέρει. Ξέρεις πόσο ωραία τα γλυκά της Ελέγκους. Λοιπόν, Ελέγκου, τι γλυκόν έκαμες? Αχ, μάνα μου, και κοπήκαν και τα απόθια μου και τα σέρκα μου και δεν μπορώ πιο να κάνω με γλυκά με τίποτε. Αλλά έκαμε το ζαχαροπλαστείο και πέρασα και έπιασα. Να φάμε το ζαχαροπλαστείο? Όχι, αγάπη μου, έκαμα. Έκαμα. Yes, καταλάβα. Λοιπόν, ένα φιλί της Ελέγκου σου. Το γλυκό πρώτα. Φιλί. Γλυκό. Άτε, άτε, και έχετε πολύ μπλάκαν και θυό. Πάω να φέρω εγώ τα γλυκά. Ελλάδα, εσύ, το φιλί της Ελέγκου σου. Να σου ζήσουν, Ελέγκου. Επιτέλους αδέχτηκες. Αγάπη μου, αγάπη μου. Να βοηθήσει ο Θεός να σε δώσει σε έναν νύφη και ας έρθει ο Αρκάγγελος να με πάρει. Ούλο να αναβολές πιάνει το τόσο Αρκάγγελος. Να που λαλείς, κόρη. Όχι, όχι. Όχι, ξαπολάς, Ελέγκου. Δώσατε μεγάλη χαρά σήμερα. Αλέξη, χάρηκα πολύ που σε γνώρισα. Κι εγώ χάρηκα, παρόλο που νόμιζα ότι η Άννα υπερέβαλε λίγο για σας. Σωστά νόμισες. Το είπα και πριν, η Άννα λέει διάφορα για μένα και τώρα θα τη μαλώσω. Γερόντισα, δεν είπα τίποτα. Άννα. Εντάξει, λίγα πράγματα. Ξέρω ότι ό,τι λες για μένα το λες από αγάπη, αλλά ο άλλος που ακούει περιμένει να δει κάποιον μπροστά του, δεν ξέρω κι εγώ πώς. Και μπορεί να απογοητευτεί, μην το κάνεις αυτό. Γερόντισσα μου, κάποιες φορές αναγκάζομαι να τα πω, γιατί κάποιοι άνθρωποι δεν ξέρουν κάποια πράγματα και λυπάσαι να τους βλέπεις να είναι χαμένοι. Θέλεις να τους πεις ότι υπάρχει τρόπος να βγουν από το αδιέξοδο. Ναι, ναι, το καταλαβαίνω. Αλλά να μην λέμε, η γερόντισσα έκανε αυτό, η γερόντισσα είπε εκείνο. Να μην νομίζει ο κόσμος ότι η γερόντισσα κάνει θαύματα. Η γερόντισσα δεν είναι Αγία. Το θαύμα τώρα θα το κάνετε εσείς. Εμείς. Ναι. Εμείς θα κάνουμε θαύμα. Ναι. Ναι, γιατί είναι θαύμα όταν δύο άνθρωποι μπαίνουν συνειδητά στο γάμο. Όταν αντιληφθούν ότι ο γάμος είναι ένα μυστήριο, όπου η χάρη του Κυρίου έρχεται να ευλογήσει τον άντρα και τη γυναίκα για να πορευτούν στον αγώνα της ζωής. Ο γάμος δεν είναι εύκολη υπόθεση, παιδιά μου, και ειδικά στις μέρες μας. Οι άνθρωποι έχουν γίνει φύλαυτοι, εγωιστές, και αυτά είναι δυναμίτες στα θεμέλια ενός γάμου. Μία σπίθα αρκεί να ανάψει το φυτίλι, να προκαλέσει έκρηξη και να διαλύσει το γάμο. Ο γάμος είναι η κοινή πορεία του άντρα και της γυναίκας προς τη θέωση. Φανταστείτε ένα βουνό που πρέπει να το ανέβει το ζευγάρι μαζί μέχρι την κορυφή. Αν πέσει η γυναίκα, να τη σηκώσει ο άντρας, και αν πέσει ο άντρας, να τον σηκώσει η γυναίκα και να πορευτούν μαζί, αντιμετωπίζοντας όλες τις δυσκολίες που θα βρουν στο δρόμο τους. Γιατί θα βρουν δυσκολίες, πολλές, και εμπόδια και πειρασμούς. Γι' αυτό η σχέση πρέπει να στηρίζεται πάντα σε γερές πνευματικές βάσεις. Αν ένας γάμος ξεκινήσει μόνο από την ερωτική έλξη ή και τους οικονομικούς υπολογισμούς, τις κοινωνικές υποχρεώσεις, τότε πιστέψτε με, ένας τέτοιος γάμος, στις περισσότερες των περιπτώσεων, είναι καταδικασμένος από την αρχή να αποτύχει. Ναι,
Το αντιλαμβάνομαι αυτό που λέτε, αλλά εάν δεν νιώθω ερωτική έλξη για τη σύντροφό μου, τότε δεν θα τη ζητήσω να με παντρευτεί. Δεν είπα το αντίθετο, Αλέξη. Βέβαια και πρέπει να υπάρχει ερωτική έλξη. Αλλά δεν φτάνει μόνο αυτό. Γιατί αν φύγει η ερωτική έλξη κάποια στιγμή, μετά δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Πρέπει να υπάρχει κάτι βαθύτερο, παιδιά. Μεγάλο. Η πνευματική σχέση. Πόσες φορές βλέπουμε ένα ζευγάρι και λέμε «Α, πόσο ταιριαστό είναι». Και μετά από λίγο καιρό μαθαίνουμε ότι χώρισε και πέφτουμε από τα σύννεφα. Γιατί. Τι σημαίνει αυτό. Σημαίνει ότι αυτό που εμείς βλέπαμε ως ταιριαστό στην πραγματικότητα δεν ήταν. Γιατί έλειπε κάτι ουσιαστικό από τη σχέση τους αυτή. Όταν φύγει ο πρώτος ενθουσιασμός, όταν φύγει αυτή η ερωτική έλξη, το ταιριαστό γίνεται ατέριαστο. Ναι, καταλαβαίνω, αλλά μπορεί να ισχύσει αυτό στις μέρες μας, δηλαδή να μην έχεις σεξουαλική επαφή ερωτική. Ερωτική, με συγχωρείτε, επαφή πριν το γάμο με τη σύντροφό σου. Ιησούς Χριστός και χθες και σήμερον ο Αυτός και εις τους αιώνας. Αυτό είπε ο Κύριος. Ο λόγος του είναι αιώνιος. Να μην τον φέρνουμε στα μέτρα μας, Αλέξη. Εγώ θα σου αντιστρέψω το ερώτημα. Όσοι έχουν ερωτική σχέση πριν από το γάμο, γιατί δεν είναι όλοι τους ευτυχισμένοι? Και αν έχουν ταιριάξει ερωτικά, γιατί δεν παντρεύονται? Ή όταν παντρευτούν, γιατί μετά από λίγο οι περισσότεροι χωρίζουν? Γιατί κάτι άλλο λείπει από αυτή τη σχέση. Αυτό που είπαμε, το βαθύ, το μεγάλο, το πνευματικό. Στις μέρες μας βιαζόμαστε. Θέλουμε όλα να τα κάνουμε γρήγορα. Δεν έχουμε υπομονή. Θέλουμε να σπείρουμε το πρωί και να θερίσουμε το βράδυ. Γίνεται, δεν γίνεται. Και οι γυναίκες δεν έχουν υπομονή. Δεν μαγειρεύουν πια. Βάζουν το φαΐ στο φούρνο των μικροκυμάτων, σε λίγο το φαΐ είναι έτοιμο. Ζούμε στην εποχή της ηλικιώδους ταχύτητας. Fast food. Fast love. Ναι. Να, δύο άνθρωποι γνωρίζονται το πρωί, το βράδυ γνωρίζονται και ερωτικά, την άλλη μέρα το πρωί όμως κλαίνε, αναρωτιούνται γιατί το κάνανε αυτό, ωστόσο το άλλο βράδυ αναζητούν ένα νέο σύντροφο. Ο άνθρωπος, παιδιά, έχει χάσει τον προσανατολισμό του. Ο γάμος είναι η μεγάλη ευλογία του Θεού για τον άνθρωπο. Αλλά και ο άνθρωπος οφείλει να σέβεται το γάμο και το σύντροφό του. Να νιώσει ότι είναι μία συμπόρευση με το σύντροφό του και όχι μία επιβολή του θελήματός του προς τον άλλον. Και αυτό ισχύει και για τον άντρα και για τη γυναίκα. Και όταν ο Θεός ευλογήσει ένα γάμο και δώσει στο ζευγάρι παιδιά, τότε αυτό θα κληθεί να δημιουργήσει μία κατοίκον εκκλησία. Γιατί τι άλλο είναι η οικογένεια, ή τι πρέπει να είναι μια οικογένεια? Μια κοινωνία ανθρώπων, αληθινών ανθρώπων, όπου θα βασιλεύει η αγάπη και στη μέση
θα βρίσκεται ο Χριστός. Όπου δύο ή τρεις συνηγμένοι στο όνομά μου, θα είμαι και εγώ εκεί. Αυτό είπε. Και αυτός ο λόγος αφορά και στην οικογένεια. Όπου υπάρχει ευλογημένος γάμος, υπάρχει και ευλογημένη οικογένεια. Γι' αυτό κι εσείς, αφού αποφασίσατε να ενώσετε τις ζωές σας, βάλτε γερές πνευματικές βάσεις. Και να είστε βέβαιοι ότι όσοι άνεμοι κι αν φυσήξουν, όσες καταιγίδες κι αν έρθουν, η σχέση σας θα παραμείνει ακλονίτη. Να πορευτείτε έτσι, παιδιά μου. Να εύχεστε, Γερόντισσα μου. Εύχομαι, Άννα. Με κάνατε πολύ χαρούμενη σήμερα. Και εμείς είμαστε χαρούμενοι που μας μιλήσατε. Ναι. Κι εγώ προσωπικά θα ήθελα κάποια στιγμή να τα ξαναπούμε, αν γίνεται. Όποτε θελήσεις, Αλέξη. Λοιπόν, να μην σας καθυστερούμε, Γερόντισσα μου. Σας ευχαριστούμε πολύ. Την ευχή σας. Του κυρίου Άννα. Την ευχή σας, αν και εμένα με ζορίσατε λίγο, με βάλατε κατευθείαν στα δύσκολα. Δεν σε έβαλα στα δύσκολα, Αλέξη. Εξάλλου εσύ είσαι ελεύθερος να πορευτείς τη ζωή σου όπως θέλεις. Αλλά μη φαντάζεσαι ότι είναι τόσο δύσκολα. Βοηθάει και η χάρη του κυρίου. Αλλά πρέπει να θέλει ο άνθρωπος από μόνος του ελεύθερα να ζητήσει αυτή τη βοήθεια. Να πάτε στο καλό και να σας φωτίσει ο Θεός. Κάτι ακόμα θέλω να σας πω. Άννα, να μιλήσεις ξεκάθαρα στο παιδί. Και να μιλήσεις κι εσύ, Αλέξη, στην Ιωάννα. Γιατί πρέπει να νιώσει το παιδί ότι είναι κοντά σας. Και εσύ θα πρέπει να προσέξεις να μην νιώσει ποτέ ότι έχασε την αγάπη σου. Γι' αυτό να είστε σίγουροι, Γερόντισσά μου. Την ευχή σας. Του κυρίου Άννα. Την ευχή σας. Στο καλό. Στην ευχή της Παναγίας. Διαβάζεις, μωρό μου. Τι να κάνω. Ιωάννα μου, συγγνώμη που σε διακόπτω, αλλά θέλω να σου πω κάτι. Θα δει του τον τρόικος. Γιατί... δεν θέλω να σε πειράξεις, λοιπόν, να σου πω. Και γιατί σκέφτηκα πάρα πολλά πριν σου μιλήσω. Τη μίλησα και με τη Γερόντισσα. Και αποφάσισα να παντρευτώ τον Αλέξη. Ήξερα το. Πώς το ήξερες? Ένιωθα το. Μαμά μου. Και θέλω να είσαι ευτυχισμένη. Ξέρεις ότι εγώ δεν προτιμούσα να ζω με τον παπά. Του είπα στο πάρα πολλές φορές. Αλλά εντάξει. Ρόμπο. Αγαπώ σε τόσο πολλά. Τόσο πολλά. Και δεν θέλω ποτέ να σκεφτείς, ποτέ να περάσει από το μυαλό σου ότι μπορεί εγώ να σε αφήσω. Ή μπορεί
να μένει με πάντα δίπλα σου. Ιωάννα, αγαπώ σε πάρα πολλά. Και τούτα όλα τα χρόνια προσπάθησα όσο ναι μπορούσα να σου τα δώσω όλα. Σίγουρα έκανα και λάθη. Συγχώραμαι που εναγνώρισες τον παπά σου. Αλλά αν δεν δημιούργησα κάτι στη ζωή μου μέχρι σήμερα είναι γιατί... γιατί σκέφτομαι σε εσένα. Δεν ήθελα να μπει ένας οποιοσδήποτε άνθρωπος μέσα στο σπίτι που εσύ να μην νιώθεις καλά. Τον Αλέξη ξέρω τον που μικρή. Είναι πάρα πολύ καλός άνθρωπος. Εντάξει, μαμά μου. Είπα σου εντάξει. Αλλά θέλω να σου ζητήσω κάτι. Θέλω να γνωρίσω τον παπά μου. Όχι τώρα που είναι να παντρευτείς. Αλλά δεν ξέρω γιατί, αλλά... όλες τότε στις ημέρες που έβλεπα τον Αλέξη να έρχεται σπίτι μας για να σε βλέπει, ένιωσα ότι πρέπει να γνωρίσω τον παπά. Εντάξει, μωρό μου, να το γνωρίσεις. Άρα κλαίεις. Κλαίω. Εγκλαίω. Θεία Κατερίνα. Ναι. Έλα, Άννα μου, τι κάνεις, αγάπη μου. Μόλις ανακοίνωσα στην Ιωάννα ότι θα παντρευτώ. Τι! Είσαι η δεύτερη που το μάθαινε. Ήθελα πρώτα να μιλήσω με το μωρό και μετά στους άλλους. Αποφάσισα να παντρευτώ τον Αλέξη. Πέ μου τα ούλα. Τι να σου πω, αποφάσισα να παντρευτώ τον Αλέξη. Αγάπη μου, πόση χαρά μου διάσε. Δεν μπορείς να φανταστείς πόσο ευτυχισμένη με κάνεις. Πότε το αποφάσισες, πότε παντρεύκεσαι. Αποφάσισα το σήμερα και παντρευόμαστε σύντομα. Πόσο σύντομα? Η γερόντισσα είπε όσο πιο σύντομα γίνεται. Ζήτω η γερόντισσα. Εσύ πέ μου τα δικά σου. Άφης με εμένα, άφης με, πέ μου εσύ. Τι να σου πω. Αγάπη μου, έκανες με πολλά ευτυχισμένη. Κι εγώ είμαι ευτυχισμένη, Κατερίνα. Λοιπόν, θα μάθεις κι εσύ κάτι που μένα και πρώτη, όχι δεύτερη, σαν εσένα. Λοιπόν, στο γάμο σου θα έρθω κι εγώ με τον άντρα που πρόκειται να παντρευτώ. Τι! Αυτόν που άκουσες. Κατερίνα, πέ μου τα ούλα τώρα. Τι έγινε? Περίμενε, μωρό μου. Κατερίνα, πέ μου τα ούλα τώρα. Τίποτε δεν θα σου πω. Στο γάμο σου.